Θέλετε να μειώσουμε και να μηδενίσουμε τους νεκρούς από τα τροχαία ατυχήματα και δυστυχήματα? Υπάρχει τρόπος. Να βάλουμε το μάθημα της ασφαλούς οδήγησης στα νηπιαγωγεία, στα δημοτικά, στα γυμνάσια, στα λύκεια, στα πανεπιστήμια. Αφού μάθουμε το παιδάκι να περπατάει, αφού του μάθουμε τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας, το πιο μεγάλο σχολείο λέγεται ποδήλατο. Δεν μπορεί ένα παιδί να παίρνει το πατίνι του και να κάνει βόλτες χωρίς κράνος, χωρίς να γνωρίζει τον κώδικα, χωρίς να γνωρίζει βασικούς κανόνες. Υπάρχουν άνθρωποι που οδηγούν χιλιάδες μηχανές και δεν γνωρίζουν τον εξής κανόνα. Ότι η μηχανή τους πρέπει να είναι όσο το δυνατόν πιο κάθετη. Όταν έχω τη μηχανή μου κάθετη, όση δύναμη και να βάλω, θα παραμείνει σε μία γραμμή. Όταν όμως αρχίζω και δίνω κλίση, κοιτάξτε τι θα γίνει. Θα φύγω. Πού θα φύγω? Στην εφαπτωμένη. Τι υπάρχει στην εφαπτωμένη? Η κολόνα, πεζός, μια στάση. Θα χτυπήσω, θα τραυματίσω τον εαυτό μου και θα σκοτώσω και αυτόν που δεν φταίει, τον αθώο. Αν θέλουμε λοιπόν να γίνουμε μια χώρα πρότυπο, πρέπει να βάλουμε την ασφαλή οδήγηση στα δημοτικά, στα νηπιαγωγεία, σε όλες τις βαθμίδες εκπαίδευσης. Αμέσως μετά το μάθημα που λέγεται πώς περπατάω μέσα στην πόλη είναι το ποδήλατο. Ασφαλής οδήγηση σημαίνει ότι μέχρι να κλείσω τα μάτια μου ενημερώνομαι και μαθαίνω πράγματα. Ασφαλής οδήγηση σημαίνει ότι προστατεύω τον εαυτό μου και τους γύρω μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούτε.